Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Σήμερα θα σας δείξω τι φτιάξαμε με τους φίλους. Αυτό εδώ το τεράστιο σπίτι, μπερδεύτηκα, και θα σας δείξω από μέσα τι έχει. Έχει κάποια δωμάτια, γιατί λέω δωματάκια, αλλά μπερδεύομαι λίγο. Ναι, δεν έχουμε βάλει πολλά πράγματα, έχουμε βάλει λίγα, αλλά δεν πειράζει κιόλας. Τώρα δεν μπορώ να κοιμηθώ όμως γιατί. Δεν είναι τέτοιο νύχτα, το ξέχασα. Έχουμε και κάποιες εδώ πέρα βάζουμε κάτι στο chest εκεί πέρα, όπως είδατε. Τώρα κατεβαίνουμε κάτω και έλα ρε, θα κατεβούμε καμιά φορά. Θα πέσω, έπεσα, δεν πειράζουν. Έχουμε 6-7 εδώ πέρα και δεντρόσπιτα, 2. Να, όπως βλέπετε. Τώρα τι θα κάνουμε εμείς? Τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε ένα PvP με το πρόβατο. Ποιος θα σκοτώνει ο ένας τον άλλον. Και θα το σκοτώσω εγώ. Θα καεί το πρόβατο. Κάηκε, πόσο γλυκούλα ήτανε. Δεν πειράζει όμως. Έλα, τώρα θα πάρει όλο το βουνό φωτιά. Ρε, αυτές οι πολλές αγελάδες, εγώ τις έβαλα. Το ξέχασα, γιατί ξεχνώ τόσο γρήγορα. Έχουμε και κάτι εδώ πέρα, έχουμε αγελάδες σε αυτό το στάβλο, αλλά δεν πειράζει. Θα παίξουμε κάποιες φορές και τέτοιο και farming. 22. Όχι 22, πλάκα. Τώρα δεν πειράζει όμως, κάνουμε εδώ πέρα τα ξύλα, τα βάζουμε. Μία φορά, αυτό είναι το part 1 και στο part 2 θα κάνουμε το βουνό ή δεν ξέρω πότε θα το κάνουμε. Ό,τι θα το κάνουμε, αλλά πότε, I don't know. Τώρα, καθαρίζουμε λίγο αυτό τον χώρο, να το καθαρίζω λέω. Να το καθαρίζω. Έλα. Πάω. Το καθαρίζω. Πάρα πολύ γρήγορα κιόλας. Κουραστήκαμε πάρα πολύ. Μόνο μιλάω τώρα. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο και να το δείτε όλοι σας. Και να φτάσουμε 10 subscribers. Δεν ξέρω αν το είπα, αλλά no problem. Τώρα βάζουμε νεράκι εδώ πέρα. Κάτσε. Χάλασα 2 τέτοια. 2 χόρτα. Τα βάζουμε ξανά όμως, ξανά. Αυτό φαίνεται σαν θάλασσα που έχω φτιάξει εδώ πέρα, αλλά δεν πειράζει. Μήπως πρέπει να βάλω νερό εδώ πέρα, ναι. Πρέπει. Τώρα κάνουμε αυτό εδώ, δεν ξέρω πώς το λένε, αυτό εδώ που τέτοιο. Που θα φυτέψω τώρα, τέλος πάντων. Και βάζουμε καρότο. Και μετά θα τα μεγαλώσουμε. Και εδώ πέρα πρέπει να κάνουμε. Παίρνουμε πάλι αυτό εδώ, δεν ξέρω, ούτε χόι. Έτσι διαβάζεται, αλλά δεν κατάλαβα. Ναι, δεν ξέρω τι είναι, τέλος πάντων. Τώρα φυτεύουμε καρότα, δεν ξέρω τι θα. Ναι, καρότο. Βεβαίως καρότο. Χωρίς καρότο πώς θα ζήσουμε? Θα παίξω και ένα παιχνίδι με καρδιές εδώ στο Minecraft. Αυτό λέγεται Minecraft γιατί είναι μικρό Minecraft. Γι' αυτό το λένε Minecraft. Ναι, τώρα τι θα κάνουμε εμείς? Δεν βρίσκω εκείνο που μεγαλώνει τα πράγματα. Έλα. Πιστεύω ότι μήπως είναι από κάτω, όχι. Δεν το βλέπω πουθενά ρε φίλε. Να, εδώ πέρα θα είναι. Να, σας είπα αυτό εδώ, τα μεγαλώνει εύκολα, πάρα πολύ εύκολα. Όταν μεγαλώσουμε αυτά θα τελειώνει το βίντεο. Whip, τα τελειώσαμε. Άρα goodbye.